Στα βάθη του σκοτεινού ωκεανού εμφανίζεται μια μακριά ασημένια κορδέλα. Ο βασιλιάς της Ρέγκας αιωρείται κάθετα με προσοχή. Αυτό είναι το πραγματικό θαλάσσιο φίδι της γης. Ένα ψάρι με μικροσκοπικό κεφάλι και κόκκινα πτερίγια. Ζει βαθιά και κινείται ασυνήθιστα και αργά. Ο βασιλιάς της Ρέγκας μπορεί να μεγαλώσει περισσότερο από ένα αστικό λεωφορείο. Θεωρείται το μακρύτερο οστεώδες ψάρι στη γη, αν και είναι εύθραυστος από τη φύση του. Τη νύχτα το ασημένιο σώμα και ο κόκκινος λοφίσκος μοιάζουν εξωκοσμικά. Η κάθετη στάση του στο νερό θυμίζει στήλο. Οι άνθρωποι για αιώνες θεωρούσαν τον βασιλιά της Ρέγκας ένα τέρας. Όμως αυτό το ψάρι δεν είναι επικίνδυνο. Απλώς κινείται περίεργα και τρομάζει με την εμφάνισή του. Ο Ρέγκος βασιλιάς μοιάζει με κορδέλα, έχει πλατή μακρύ σώμα χωρίς λέπια με ασημένια επίστρωση. Από το κεφάλι ως την ουρά εκτείνεται ένα μαλακό ραχιαίο πτερίγιο. Οι μπροστινές ακτίνες του είναι ανασηκωμένες σαν λοφείο. 2 λεπτά κοιλιακά πτερίγια κρέμονται σαν κόκκινες κορδέλες. Γι' αυτό στα αγγλικά λέγεται oarfish, δηλαδή ψάρι κουπί. Το κεφάλι του Ρέγκου βασιλιά είναι μικρό, τα μάτια μεγάλα, τα δόντια, όχι αιχμηρά. Δεν σκίζει τη λία του αλλά την ρουφά. Στα πλευρά του υπάρχουν σκούρες κοιλίδες. Τα κόκκινα πτερίγια δίνουν στην σιλουέτα του μια παράξενη όψη. Το κύριο χαρακτηριστικό του βασιλιά της Ρέγκας είναι ο τρόπος κίνησής του. Σχεδόν δεν χρησιμοποιεί την ουρά του. Αντίθετα, στέλνει ένα απαλό κύμα κατά μήκος του σώματος με το μακρύ ραχιαίο πτερίγιο. Σαν να γίνεται ο ίδιος μια αργή προπέλα. Έτσι το ψάρι μπορεί να αιωρείται κάθετα στο νερό και να μην καταναλώνει σχεδόν καθόλου ενέργεια. Μεταπλησιάζει αθόρυβα συστάδες, κρυλμικρά ψάρια ή μέδουσες. Και απλώς τα ρουφάει μέσα του. Οι μακριές κοιλιακές ταινίες βοηθούν τον βασιλιά της Ρέγκας να κατευθύνεται και να σταθεροποιεί τη θέση του. Το σώμα του είναι ευλίγιστο και ελαφρύ. Είναι κατάλληλο για αργή πλεύση, όχι για απότομη κίνηση. Γι' αυτό ο βασιλιάς της Ρέγκας επιλέγει ήσυχη σύλληψη, όχι καταδίωξη. Ο βιότοπος του βασιλιά των Ρεγκών είναι ο ανοιχτός ωκεανός, σχεδόν παγκοσμίως από θερμά έως εύκρατα πλάτη. Συχνότερα ζει σε βάθη εκατοντάδων μέτρων και κάτω όπου το φως της ημέρας σβήνει γρήγορα. Εκιμέδουσες και καρκινοειδή σχηματίζουν αραιά πεδία τροφής. Ο βασιλιάς των Ρεγκών ακολουθεί ρεύματα και εποχιακά στρώματα πλακτών. Είναι ένα μοναχικό ψάρι ανοιχτής θάλασσας. Δεν υπάρχουν κρυσφύγετα ούτε πυθμένα σκοντά. Η σωτηρία του είναι στην εξοικονόμηση ενέργειας και τη μεταμφίεση. Ο βασιλιάς των Ρεγκών πλησιάζει σπάνια την ακτή. Τον βλέπουν στην επιφάνεια μετά από καταιγίδες ή απότομες αλλαγές ρευμάτων. Τότε το εξασθενημένο ψάρι ανεβαίνει στην επιφάνεια. Επιστημονικά ο βασιλιάς της Ρέγκας είναι αργός φιλτραριστής. Τον συμφέρει να διατηρεί ουδέτερη πλευστότητα. Κινείται με το μακρύ ραχιαίο πτερίγιο. Έτσι μειώνει αντίσταση και ενέργεια. Η κάθετη στάση διευρύνει την ορατότητα. Του επιτρέπει να συναντά πλακτών από πάνω. Το έντονο κόκκινο των πτερυγίων στο βάθος σκουραίνει. Κάνει τον βασιλιά της Ρέγκας πιο δυσδιάκριτο. Πώς θα ονομάζατε ένα τέτοιο ψάρι? Γράψτε ένα σχόλιο. Στους μύθους ο βασιλιάς Ρέγκας είναι προάγγελος καταιγίδας και συμφοράς. Στην Ιαπωνία τον θεωρούν αγγελιοφόρο του θεού της θάλασσας. Ιστορίες για θαλάσσια φίδια ξεκινούσαν όταν το ασημένιο ψάρι ξεβραζόταν. Κόκκινα πτερίγια και τεράστια μάτια ενίσχυαν τον τρόμο. Σπάνιες φωτογραφίες στην ακτή διαδίδονταν ως απόδειξη τέρατος. Η πραγματικότητα είναι απλούστερη. Ο βασιλιάς Ρέγκας είναι σπάνιος επισκέπτης στα ριχά. Πεθαίνει σε ζεστά νερά ή εξαντλημένος από ρεύματα. Καμία μυστικιστική προφητεία δεν υπάρχει εδώ. Η ιστορία του βασιλιά των Ρέγκων γράφτηκε από καταιγίδες. Οι επιστήμονες έβλεπαν κυρίως εκβρασμένα κουφάρια. Το μήκος εκτιμούσαν από διηγήσεις. Μόνο με κάμερες και ρομπότ στον 21ο αιώνα είδαν τη φυσική του στάση. Το ψάρι στέκεται όρθιο κουνώντας ελάχιστα το πτερίγιο. Τα αυγά του βασιλιά των Ρέγκων επιπλέουν στην επιφάνεια. Οι προνύμφες έχουν μακριά εξαρτήματα και διαφέρουν από τους ενήλικες. Μερικές φορές σε μεγάλα άτομα βρίσκουν ουλές. Πιθανόν είναι σημάδια συναντήσεων με μέδουσες και θηρευτές. Ο βασιλιάς των Ρέγκων θυμίζει. Το παράξενο στον ωκεανό είναι συχνά ακίνδυνο και τρέφεται με σκόνη. Ο πραγματικός θαλάσσιος δράκος μας υπάρχει, αλλά δεν απειλεί τους ανθρώπους. Αυτό είναι το κανάλι Γήινα Πλάσματα. Κάντε εγγραφή για να δείτε πιο τρομακτικές ανακαλύψεις. Έρχονται κι άλλα τέρατα. Αντίο!